Τα χαρακτηριστικά των βελόνων ριζικής αποτρίχωσης Protec είναι τα εξής. Είναι μια βελόνα 2 τεμαχίων, που σημαίνει ότι είναι διαφορετικό το τμήμα του μετάλλου το οποίο διεισδύει στο στηλεό και διαφορετικό το τμήμα του μετάλλου που αποτελείται από χειρουργικό ατσάλι, το οποίο διεισδύει στο δέρμα του πελάτη. Υπάρχει ένα ειδικό προστατευτικό κάλυμα το οποίο μας κρατάει ανέπαφη τη βελόνα κατά τη διάρκεια της ζωής της όσο βρίσκεται αποστηρωμένη μέσα στο δικό της φακελάκι. Το γεγονός ότι είναι μια βελόνα 2 τεμαχίων μας την κάνει απευθείας πιο ελαστική και πιο μαλακή και πιο γλυκιά σε επαφή με το δέρμα. Το προστατευτικό κάλυμα Secure Guard υπάρχει για να προστατεύει την υγιεινή του στηλεού και να μην τον αφήνει να έρθει σε επαφή με κολώδη, υγρά ή αίμα που μπορούν να εξέλθουν από τον πόρο. Επίσης, η ιδιαίτερη χρωματική του επιλογή μας βοηθάει στο να διαλέξουμε την τύπο βελόνας ξεχωριστά. Η χρωματική απόχρωση του Secure Guard Tip μας επιτρέπει να επιλέγουμε εύκολα το μέγεθος και το πάχος της βελόνας που θέλουμε να δουλέψουμε. Η ιδιαιτερότητα της Protec είναι ότι οι βελόνες διαφέρουν και ως προς το μήκος τους, αλλά και ως προς το πάχος τους, καθώς τα νούμερα ανεβαίνουν.